Γεια σας κορίτσια! Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις τις οποίες θα μπορέσετε να κάνετε κάθε μέρα και αυτό θα αφορά το ντεκολτέ, τον αυχένα και το κεφάλι μας. Μπορείτε να πάρετε κάποιες ασκήσεις από τα ήδη υπάρχουν μαθήματα που έχετε να κάνετε μετά από αυτό το set που θα κάνουμε μαζί τώρα. Και αυτό γενικά θα σας βοηθήσει να χαλαρώσετε όλο γύρω από το πρόσωπο. Μπορείτε να το κάνετε είτε το πρωί είτε το βράδυ. Πάνω κάτω είναι ίδιες ασκήσεις που κάνουμε κάθε φορά πριν από το μάθημα. Απλά θα ήθελα να τις έχετε μαζεμένες ώστε να μπορέσετε να κάνετε κάθε μέρα. Ξεκινάμε με το ντεκολτέ. Αυτό βασικά μπορείτε να κάνετε και το πρωί όταν ξυπνάτε και είστε ακόμα στο κρεβάτι, να βοηθήσετε το σώμα σας να ξυπνήσει, το πρόσωπο, όλο το κυκλοφορικό στο σώμα, να κάνετε με τα ποδαράκια μπρος πίσω τις μυτούλες, να κάνετε κατσαριδάκι και μετά από αυτό βλέπετε που ξεκινάω να κοκκινίζω. Αυτό θέλουμε, η ροή να ξεκινήσει να τρέχει, να δουλεύει όλος ο οργανισμός και να ξυπνήσουμε πιο καλά. Πάνω στη κλίδα λίγο και πάμε στο τραπεζοειδή με τα δαχτυλάκια. Όλο τον αυχένα, την πίεση τη ρυθμίστε όπως σας αρέσει, όπως σας είναι ευχάριστο. Μπορούμε λίγο τους ώμους να προσθέσουμε. Να τραβήξουμε πίσω τους ώμους, ψηλά, εκπνοή. Πάμε να πιάσουμε λίγο τα αυτιά και να τα κρατήσουμε σταθερά και να κάνουμε κύκλους προς τα πίσω. Ωραία. Να περάσουμε με μάλαξη όλο το αυτάκι. Όλο το αυτάκι να κοκκινήσει και το άλλο. Δείτε πως κοκκινίζει. Και πάμε στο κεφάλι. Κυκλικά και εδώ μπορείτε να πάτε πάρα πολύ αργά. Θα δουλέψουμε με όλο το κεφάλι, με όλη την επικράνεια απονεύρωση. Όλη την επικράνεια απονεύρωση. Νιώστε ότι τα χέρια σας βουτάνε κάτω από το δέρμα και μαλακώνουν αυτές τις μεμβράνες που έχουμε σε όλο το κεφάλι μας, γιατί όταν έχουν ένταση τεντώνονται, σκληραίνουν. Ωραία. Μπορούμε να περάσουμε το κεφάλι με αυτό το μασάζ όσες φορές θέλουμε. Πραγματικά, όταν κουράζονται τα χεράκια μας, κατεβάζουμε, χαλαρώνουμε. Βαθιά εισπνοή, εκπνοή. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε από την αρχή και να κάνουμε 3 φορές όλο το σετ.